Χρήστο, τελείωσες τις δουλειές σου? Όχι μαμά, περίμενε όταν τελειώσω να τσεκάρω με αυτή την πίστα, με αυτό το παιχνίδι. Αμάν αυτές οι πίστες και τα παιχνίδια σου στο τάμπλετ σου. Φέρε το τάμπλετ σου τώρα. Αυτό θα το κρατάω και θα το κοιτάω για 1 μήνα. Και μετά για 1 μήνα θα το ξαναπάρεις. Μιλτό, τέλειωσες τις δουλειές σου? Και δεν με λένε Μιλτό, με λένε Χρήστο και όχι δεν τις τέλειωσα ακόμα. Δεν με νοιάζει. Απλά να ξέρεις ότι σε λίγο είναι έτοιμο το μεσημεριανό μας. Το παιδάκι μου είναι στην κρεβατοκάμαρά του. Μαμά, συγγνώμη, το ξέχασα. Δεν πειράζει, γλυκέ μου. Κάνε εσύ τις υπόλοιπες δουλειές, μαμά. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, μανούλα. That you, I don't like today. Bam!